Είμαι η Σανσαρίδου Ξανθήτη. Φιλοξενούμε στην Ευεξία αυτή τη στιγμή μετά από ένα ατύχημα που είχα και μετά από μια χειρουργική επέμβαση στο γόνατο. Και πρέπει να πω ότι είμαι με πολύ χαρά εδώ, διότι ξέρω τι εστί ευεξία. Μετά από δύο περιστατικά που είχαμε γονείς, το 2010 τον Οκτώβρη με τον πατέρα μου, από ένα πολύ βαρύ εγκεφαλικό επεισόδιο, δεν μας δίναν ελπίδες από το νοσοκομείο καμία. Μετά από κέντρο αποκατάστασης πάλι θα είναι παράλυτος, πάλι θα έχει δυσκολίες. Εμείς φύγαμε από εδώ με τον πατέρα μου να περπατάει κανονικά σε περπατούρα, με περπατούρα, και το 2014, το Μάρτιο, με τη μητέρα μου από εγκεφαλικό επεισόδιο, η οποία και αυτή έφυγε περπατώντας και με πολύ καλή ψυχική διάθεση. Οπότε μετά από αυτό που μου συνέβη, που για μένα ήταν δυσάρεστο, δεν ξέρω, με πολύ χαρά δέχτηκα, γιατί ήξερα πού θα έρθω και τι αποτέλεσμα θα έχω. Εκείνο που θέλει κανείς από ένα κέντρο αποκατάστασης είναι φυσικά το βασικότερο, η πολύ καλή δουλειά πάνω στο άτομο και στις φυσικοθεραπείες και στην αποκατάσταση. Αυτό είναι σίγουρο εδώ, το έχουμε διαπιστώσει. Πέρα όμως από αυτό, αυτή η ανοιχτή αγκαλιά που σε περιμένει στην ευεξία, έτσι, με το νοσηλευτικό προσωπικό, με τους γιατρούς, μέχρι και το προσωπικό καθαριότητος και όλα αυτά, πραγματικά σε εντυπωσιάζει. Είναι πολύ μεγάλο αυτό που λένε ο άνθρωπος σου αξίζει το καλύτερο στην κυριολεξία. Πραγματικά δηλαδή.